γνωρίσει σήμερα, είμαι σίγουρη ότι θα σου αρέσει πάρα πολύ. Καλημέρα, επικοινωνιολόγος. Όλα καλά? Μια χαρά είσαι. Θα δοκιμάσει ένα κομματάκι. Θα δοκιμάσει. Αλήθεια, Βασιλική μου, το χάσει αν δεν δοκιμάσει. Σε αυτές τις μέρες όπου διανύουμε και όλα τα πράγματα είναι λίγο έτσι πιο όμορφα, αλλά και στις πιο δύσκολες, χωρίς να είναι περίοδος των γιορτών, αντιλαμβάνομαι ότι σήμερα θα ήταν καλά να μας συμβουλεύσεις για το πώς θα πρέπει να περνάμε έμεσα κάποια μηνύματα με διπλωματία. Γιατί υπάρχουν 1002 τρόποι για να πει σε κάποιον κάτι. Εδώ στην Κύπρο τις περισσότερες φορές προτιμάμε και διαλέγουμε το χειρότερο. Πάντα διαλέγουμε το χειρότερο. Να ξέρετε ότι δεν είναι το τι λες, αλλά πώς το λες. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό το πώς θα πεις κάποια πράγματα. Ναι. Οπότε η διπλωματία είναι η τέχνη το να περνάς τα μηνύματά σου στους άλλους ανθρώπους, τις απόψεις σου, τις ιδέες σου, ναι, χωρίς να δημιουργείς αρνητικά συναισθήματα στον άλλο. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό γιατί οι περισσότεροι περνούν τα μηνύματά τους, αλλά δημιουργούν αρνητικά συναισθήματα στον άλλο, που δεν είναι πολύ καλό. Σωστά. Οπότε η διπλωματία είναι τεχνική το να περάσεις τα μηνύματά σου και να έχεις καλές σχέσεις και με τους άλλους ανθρώπους. Ναι. Πώς επικοινωνούν οι άνθρωποι? Επικοινωνούν καταρχάς οι άνθρωποι. Γιατί όλοι επικοινωνούμε. Με ποιο τρόπο λοιπόν? Ναι. Και πώς το διαλέγουν? Υπάρχουν 5 στυλ επικοινωνίας, να ξέρετε. Το πρώτο στυλ είναι το διεκδικητικό. Το όπου διεκδικάς κάποια πράγματα, να ξέρετε ότι είναι το καλύτερο στυλ της επικοινωνίας, αλλά και κατ' επέκταση της διπλωματίας. Γιατί διεκδικείς σημαίνει ότι έχεις αυτοπεποίθηση, ξέρεις τον εαυτό σου, οπότε ξέρεις πώς να χειριστείς, ξέρεις και τα όρια σου. Το πρώτο στυλ. Αυτός είναι ο διεκδικητικός. Ναι. Και είναι το καλύτερο, να ξέρετε. Ναι. Το δεύτερο, το διεκδικητικό, assertive. Δηλαδή τι να μου κάνεις? Διεκδικάς τα πράγματα που θέλεις, χωρίς είσαι δυναμικός. Θα το δούμε και πιο κάτω στις τεχνικές της. Έλα, πάμε για να προλάβουμε. Ναι, αλλά ο άλλος άμα δεν του αρέσει που είσαι δυναμικός και θέλει να σε... Έλα, θα μας πει. Υπάρχει και ο επιθετικός. Αυτό είναι το δεύτερο? Ναι, είναι το δεύτερο στυλ, το οποίο ο επιθετικός είναι... Περνά τα μηνύματά του, αλλά θέλει πάντα να νικάει εκείνος. Δηλαδή να τα περνά και δεν τον ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Ναι. Το τρίτο στυλ είναι το παθητικά επιθετικό. Δηλαδή το ότι στην επιφάνεια φαίνεται ότι είναι ήρεμος και αυτά και σε άλλους ανθρώπους είναι επιθετικός. Δηλαδή είναι αυτός ο άνθρωπος που μιλάει πίσω από την πλάτη κάποιων ανθρώπων, περνά διαφορετικά. Ναι. Καθόλου εμένα. Ναι. Το τέταρτο στυλ είναι το ενδοτικό. Είναι εκείνο που δίνεις τα πάντα στους άλλους ανθρώπους χωρίς να κάνεις κάτι για τον εαυτό σου. Και το πέμπτον είναι το χειρότερο απ' όλα. Είναι το χειραγωγικό. Είναι εκείνο το ότι χειραγωγείς τους άλλους ανθρώπους να περάσεις τα μηνύματα χωρίς να σκέφτεσαι αν θα κάνεις καλό ή κακό. Όλα αυτά τα κάνουμε συνειδητά ή υποσυνείδητα? Είναι υποσυνείδητα, είναι βασισμένα στο χαρακτήρα μας. Μάλιστα. Οπότε με κάποια χαρακτηριστικά μπορείς να καταλάβεις ο άλλος αν είναι διεκδικητικός, αν είναι επιθετικός, μέσα από τις λέξεις που σου λέει. Ποια είναι τα μυστικά της διπλωματίας? Τα μυστικά της διπλωματίας είναι 5. Τεχνικές, actually. Οι τεχνικές. Τα μυστικά είναι κάποια άλλα. Ναι. Οι τεχνικές είναι, το πρώτο είναι η ενεργή ακοή. Δηλαδή το να ακούς τον άλλο, να τον αφήσεις να μιλήσει. Δεν ακούμε σε αυτόν τον τόπο. Ναι, δεν ακούμε. Δεν εκπαιδευόμαστε να ακούμε στην ουσία. Μα ούτε μιλάμε. Ναι, αλλά δεν ακούμε κιόλα. Έχουμε τον άλλο απέναντι, μας λέει, αλλά δεν ακούμε δεν ακούμε, είναι πολύ σημαντικό η ενεργή ακοή. Δηλαδή να σε ακούω, να φιλτράρω αυτά που λες και μετά να σου απαντώ. Να μην σκέφτομαι από μέσα μου τώρα τι θα το απαντήσω. Ναι, σωστά. Άλλο. Μαζί με την ακοή είναι και η τέχνη των ερωτήσεων. Να ξέρετε ότι οι ανθρώποι, όταν τους κάνεις ερωτήσεις όπου δεν τις περιμένουν, έρχονται σε δύσκολη θέση. Οπότε μπορείς να καταλάβεις τι θα ήθελα να σου πούν. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να κάνεις ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις είναι από τα πιο σημαντικά. Να κάνεις ερωτήσεις που δεν περιμένει ο άλλος στην ουσία. Ναι, γιατί ξέρεις, πηγαίνεις παρακάτω τη συζήτηση. Και δείχνεις ότι συμμετέχεις και αντιλαμβάνεσαι τι λέω. Ναι, αλλά πολλοί δεν θέλουν να μιλάνε, να συζητάνε. Επιλέγουν μια απομόνωση έτσι πολύ αρρωστημένη που εγώ προσωπικά δεν το καταλαβαίνω. Δεν βοηθάει. Τρίτο. Δεν είναι και επικοινωνία κιόλας. Δεν είναι επικοινωνιακό. Το δεύτερο είναι η ενσυναίσθηση. Η ενσυναίσθηση είναι το να μπαίνει στη θέση του άλλου. Υπάρχουν 3 τύποι ενσυναίσθησης. Δηλαδή, η πρώτη είναι το ότι αν έχεις εσύ ένα πρόβλημα, εγώ έρχομαι, σε καταλαβαίνω, κλαίω μαζί σου κτλ. Αλλά δεν κάνουμε κάτι άλλο. Στην ουσία σε νιώθω. Το δεύτερο που είναι το καλύτερο είναι ότι σε καταλαβαίνω, αλλά σου δίνω κάτι για να δράσει. Να επιλύσεις το πρόβλημα. Και το τρίτο είναι εκείνο που είναι απαθές. Δηλαδή το ακούς και γυρνάς από την άλλη και λες οκ. Εντάξει. Ωραία. Πάμε στο τρίτο. Το τέταρτο. Το τρίτο, sorry. Τα σύγχυσα εγώ, ρε παιδί μου. 1-1. Σημειώσατε χ. Ναι, είναι η αυτοπεποίθηση και η διεκδίκηση και η ανάπτυξη της διεκδίκησης. Η αυτοπεποίθηση έρχεται μέσα από το πόσο πολύ πιστεύουμε στον εαυτό μας και μέσα από τις γνώσεις μας. Και ποιοι είμαστε. Άμα γνωρίζουμε ποιοι είμαστε, δεν έχουμε και πρόβλημα σημαντικό. Ούτε να ακούσουμε, ούτε να συζητήσουμε. Δεν είσαι κομπλεξικός στην ουσία όταν έχεις αυτοπεποίθηση και ξέρεις τον εαυτό σου.
Και υπάρχουν δύο τύποι στο να διεκδικείς πράγματα. Ο πρώτος τύπος είναι η θόλωση, λέγεται στα ελληνικά, όπου είναι όταν έρθει ένας π.χ. άνθρωπος θυμωμένος και σου έρθω επιθετικά σε σένα, εγώ περιμένω ότι θα αντιδράσεις με φωνές, να μου πεις. Ναι. Η θόλωση είναι να κάνεις ακριβώς το αντίθετο από εκείνο που θέλει. Αυτή είναι η θόλωση. Δηλαδή το φέρνεις σε δύσκολη θέση, δεν ξέρει πώς θα αντιδράσει, οπότε μπορείς πιο εύκολα μετά να περάσεις αυτό που θέλει. Διότι τον σοκάρεις. Εκείνος περιμένει άλλα και βρίσκει άλλα. Και η δεύτερη τεχνική λέγεται stack record, δηλαδή το ότι επιμένεις. Λες τα ίδια πράγματα που θέλεις με διαφορετικά λόγια για να περάσεις το μήνυμά σου. Ναι. Αλλά σε αυτό πρέπει να είσαι πολύ ήρεμος για να περάσεις αυτό. Ναι, και πολύ διαβασμένος. Ναι. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις να ελέγχεις τον εαυτό σου, να μην μπεις στη διαδικασία συναισθηματισμού και αυτά. Και είναι πολύ καλή τεχνική. Είναι που θα κατηγορηθείς ενώ έχεις το πάνω χέρι. Εύχομαι να μας ακούνε οι πολιτικοί μας. Εντάξει, δεν είναι μόνο στην πολιτική. Εγώ πιστεύω και στον χώρο εργασίας. Και στις διαπροσωπικές σχέσεις και σε θέματα ερωτικών σχέσεων, αλλά και απλών σχέσεων οικογενειακών. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι το πώς λέμε τα πράγματα. Μας έμεινε ακόμη ένα, νομίζω. Δύο. Το τέταρτο είναι η ευγένεια. Είναι 5, ναι. Η ευγένεια στην ουσία είναι η εφαρμογή των καλών μας τρόπων και της ανατροφής. Μα η ευγένεια βγάζει το φίδι από την τρύπα. Ναι. Να ξέρεις. Η ευγένεια είναι η καλύτερη λύση. Δηλαδή, αν δεν έχεις κάτι άλλο, πάρ' το με ευγένεια, ρε παιδί μου, είναι καλύτερο. Ναι. Και το πέμπτο είναι οι μαγικές λέξεις. Μαγικές λέξεις είναι οι λέξεις που χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν αρνητικές και θετικές λέξεις. Δηλαδή? Το όχι, δεν νομίζω, δεν ξέρω, κάποτε. Αυτές οι λέξεις είναι αρνητικές. Ναι, και είναι και απότομες. Ναι. Οι θετικές? Οι θετικές είναι το δημιουργώ, το ότι σας σκεφτόμαστε. Πείτε μας τη γνώμη σας. Είναι κάτι το οποίο κάνει τον άλλο να θέλει να σου μιλήσει. Ίσως το όχι, να πούμε, έχω την εντύπωση ότι ίσως θα ήταν καλύτερα να... Μπράβο, αυτό. Οι αρνητικές είναι τα όχι. Είναι αυτά που στην ουσία που κάνουν τους ανθρώπους να μπαίνουν στη διαδικασία να είναι επιθετικοί απέναντί σου. Εσύ πρέπει να δημιουργήσεις τις προϋποθέσεις να είναι θετικοί απέναντί σου για να μπορείς να περάσεις το μήνυμα. Το meeting που κάναμε, ποιες ήταν οι λέξεις που χρησιμοποιούσαμε? Ήταν θετικές ή αρνητικές? Δεν θέλω να πω τώρα, γιατί... Θα εκτεθούμε και είναι και ο Άγιος Βασίλης από πάνω και ακούει. Ναι. Δεν έχει να κάνει με σένα. Εσύ προσπαθούσες, δεν είπα. Μπήκαμε τώρα στα βαθιά νερά, τέλος. Λοιπόν, τι είναι σημαντικό να περάσουμε σήμερα σαν μήνυμα με ένα ευγενικό τρόπο, όταν περάσουμε και εμείς τα δικά μας τα μηνύματα? Στη διπλωματία. Από αυτό είναι ο σκοπός μας, να περάσουμε μηνύματα. Όχι, πήγαμε, θυμήθηκα τη Μέρκελ και τώρα το αυτό. Προσπαθούμε να μπερδεύουμε. Λοιπόν, έλα, Βασιλική, πάμε. Βασικά, πολύ σημαντικό στη διπλωματία είναι το tact, η διακριτικότητα στον ανθρώπο. Βέβαια. Ξέρετε τι σημαίνει tact? Είναι να σκεφτείς πριν μιλήσεις. Τρόπο. Δηλαδή, είναι πολύ καλή τεχνική στη διπλωματία να αφήσεις τον άλλον να μιλήσει, να καταλάβεις τι θέλει να πει για να μπορείς να προσαρμόσεις αυτά που θέλει, βασισμένα πάνω σε αυτά. Να μην τον πιάσεις από το λαιμό να του πεις θα σου τα πω εγώ. Οι περισσότεροι πιάνουν τους άλλους από το λαιμό, θα τα πω εγώ και δεν με ενδιαφέρει. Ένας άνθρωπος που πάντα μίλαγε για το τάκτ, θέλω να του στείλω την καλημέρα μου και την αγάπη μου, είναι ο καθηγητής μου ο Γιάννης ο Μεταξάς. Εύχομαι να μας βλέπει. Καλημέρα, κύριε Μεταξά. Κύριε Μεταξά μου, σας αγαπώ πάρα πολύ. Έχουμε πολύ καιρό να μιλήσουμε. Είναι από τους ανθρώπους που ξέρει και το νιώθεις ότι είναι ένα άνθρωπος που έχει τάκτ. Πόσο ωραία που μιλάει και περνάει τα μηνύματα. Πολλά μας λείπουν. Πραγματικά. Το καταλαβαίνεις και επιδιώκεις να έχεις επικοινωνία με τέτοιους ανθρώπους. Εγώ πραγματικά τους απολαμβάνω και νιώθω τυχερή ότι έχω γνωρίσει τέτοιους ανθρώπους. Μα και κερδίζεις. Λοιπόν, Βασιλική, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, επειδή πιστεύω ότι δεν περάσαμε αρκετά μηνύματα σήμερα. Ο χρόνος μας πάντα είναι με λίγος. Τρόπο πάντα. Με τρόπο, και καλή διάθεση, νομίζω όλα γίνονται. Και είναι σημαντικό να πούμε ότι άτομα τα οποία χρειάζονται τέτοιες συμβουλές, είτε για την επιχείρησή τους, είτε για την προσωπική τους ζωή κτλ. Εσείς προσφέρετε αυτές τις υπηρεσίες. Προσφέρουμε αυτές τις υπηρεσίες. Και σε επαγγελματικό επίπεδο και σε προσωπικό. Έτσι, αν θέλουν να απευθυνθούν στην εταιρεία σας ή σε ένα προσωπικά, μπορούν να το κάνουν από το τηλεφωνικό μας κέντρο. Θα μάθετε περισσότερα για την Βασιλική και για το οργανισμό που εργάζεται.